Είναι μια καθημερινή μέρα και έχουμε βγει για βόλτα εδώ στην παραλιακή οδό, στο Ρεσίφι, στην βορειοανατολική Βραζιλία. Πώς φαίνεται? Μου φαίνεται ωραία, είναι ωραία εμπειρία, είμαστε δίπλα στην παραλία. Απλώς ένα πράγμα που με ενοχλεί είναι τα αυτοκίνητα. Δηλαδή εδώ παρατηρούμε μια έντονη διαφορά σε σχέση με τη Φορταλέζα που βρισκόμασταν προηγουμένως. Δεν υπάρχει πολύς χώρος για τους πεζούς να περπατήσουν εδώ στην παραλιακή που ονομάζεται Όρλα. Εδώ είμαστε στην Όρλα της παραλίας Boa Viagem, η οποία έχει μήκος 7 χιλιόμετρα, είναι η πιο γνωστή παραλία εδώ της πόλης. Beira Mar, ναι, ακριβώς εδώ στην παραλιακή, στην Όρλα αλλιώς. Έτσι φαίνεται η παραλία. Είναι λίγο άγρια, Έχει ρεύματα, είναι λίγο επικίνδυνη, αλλά όχι μόνο διότι έχει ρεύματα, έχει και καρχαρίες. Ναι, έχει καρχαρίες. Θα σε κάνω μια χαμψιά. Τι είδους καρχαρίες? Έχει σταυροκαρχαρίες και τίγρης, ναι, tiger sharks και bull sharks. Να πούμε ότι ο λόγος που υπάρχουν αυτοί οι καρχαρίες εδώ είναι η κατασκευή ενός λιμανιού που ολοκληρώθηκε την δεκαετία του 80. Ναι, πώς λέγεται? Σουάπε. Το λιμάνι Σουάπε εδώ κοντά διατάραξε το οικοσύστημα της θάλασσας και οι καρχαρίες αναγκάστηκαν να έρθουν πιο κοντά στα ριχά για να μπορέσουν να βρουν φαγητό. Δεν αναγκάστηκαν, το κάνουν επίτηδες. Δεν μας συμπαθούν νομίζω πάρα πολύ οι καρχαρίες. Να, οι πινακίδες εδώ παντού. Εμείς στο παρελθόν είχαμε μπει μέχρι ένα σημείο. Γενικά οι άνθρωποι εδώ μπαίνουν λίγο, δηλαδή εγώ αυτή τη στιγμή βλέπω έναν άνθρωπο εκεί αριστερά με μια πορτοκαλί μπλούζα, τώρα σε λίγο θα τον δούμε, να δώσω. Φαντάζεσαι να τον δούμε να τον τρώει καρχαρίας? Μα να σου πω κάτι, η αλήθεια είναι ότι εδώ συγκεκριμένα υπάρχει αυτό το ρίσκο, γιατί εδώ τι γίνεται, δεν υπάρχει ουσιαστικά αυτός ο ύφαλος για να μπλοκάρει τους καρχαρίες, ενώ πιο πίσω εκεί που είναι το κεντρικό σημείο της παραλίας. Εμείς τώρα δεν προλαβαίνουμε να πάμε, απλώς πήγαμε να φάμε και επί τη ευκαιρία είπαμε να κάνουμε ένα βίντεο να μιλήσουμε λίγο για την παραλιακή. Είμαστε όμως στην άκρη της παραλίας. Αυτή δεν είναι η κανονική παραλία η ωραία. Είναι 20 λεπτά περπάτημα από την άλλη. Δεν είναι το δημοφιλές κομμάτι της παραλίας. Δεν είναι δηλαδή εκεί που πάει όλος ο κόσμος. Εκεί εμείς χρειαζόμαστε περίπου 25 λεπτά περπάτημα από εδώ που είμαστε τώρα για να μπορέσουμε να φτάσουμε εκεί. Που είναι η δράση. Δημόσιες τουαλέτες έχουμε συναντήσει πολλές. Αυτό είναι το 15ο. Το 15ο δημόσιο μπάνιο. Ναι, δημόσιες τουαλέτες από τις 6 το πρωί ως τις 10 το βράδυ λειτουργούν. Να πούμε ότι εκεί στο κεντρικό κομμάτι της παραλίας της Boa Viagem υπάρχει ένας ύφαλος βαθιά και τον βλέπεις απ' έξω όταν είναι χαμηλή η παλήρια. Και έτσι αυτό προστατεύει τους λουόμενους γιατί δεν μπορούν να περάσουν οι καρχαρίες από αυτό το τυχάκι, ας πούμε. Αλλά μπορεί να τύχει να ανέβει. Η παλήρια, απλά γελάω γιατί ναι. Έχει παντού πινακίδες με καρχαρίες. Ναι. Μην τυχόν για την πατήσει κανείς, γιατί υπάρχουν όντως επιθέσεις. Ισχύει αυτό και όντως εμείς το είχαμε πάρει λίγο στην πλάκα όταν είχαμε πρωτοέρθει εδώ πριν 4 χρόνια. Δεν το είχαμε χωνέψει πολύ καλά τι σημαίνει αυτό, γιατί βλέπεις μια πινακίδα, αλλά σου λέει εντάξει, έλα μωρέ, να προσέχεις. Όχι, απλά ήμασταν μέχρι το γόνατο, λέμε σιγά να μην. Και όντως δεν έγινε κάτι. Και βλέπεις και κόσμο να μπαίνει. Εδώ λοιπόν σταθμός γυμναστικής. Πολλά περίπτερα επίσης που πουλάνε καρύδες εδώ στην παραλιακή. Παρένθεση, νομίζω ότι μπορώ να κερδίσω σε διαγωνισμό πόσης καρύδας. Την πίνω πάρα πολύ γρήγορα. Αλήθεια είναι αυτό. Πίνεις πολύ γρήγορα. Εξαφανίζεται, θα μπορούσα να πιω 20 καρύδες. Δεν ξέρω αν είναι υγιεινό αυτό, αλλά εντάξει. Δεν είπα ότι είναι υγιεινό. Είπα ότι μπορώ. Να πούμε ένα-δυο πραγματάκια ακόμη. Δεν ολοκλήρωσα προηγουμένως σχετικά με αυτό το τυχάκι που σας έλεγα. Όταν η στάθμη του νερού ανεβαίνει, γιατί εδώ υπάρχει το φαινόμενο της παλήριας, αρκετά έντονο. Όταν ανεβαίνει η στάθμη του νερού, οι καρχαρίες μπορεί να περάσουν πάνω από αυτό το τυχάκι, πάνω από τον ύφαλο που εδώ λέγεται Αχεσίφι. Το αστείο είναι ότι η πόλη λέγεται Χεσίφι και αυτό λέγεται Αχεσίφι, ο ύφαλος. Όπως και να έχει, περνάνε από πάνω, μπαίνουν στα ριχά και μπορεί μετά εσύ να βρεθείς προεκπλήξεως, να κατέβει η στάθμη του νερού, αλλά να είναι παγιδευμένοι οι καρχαρίες από τη μεριά των λουόμενων. Οπότε θέλει πολύ προσοχή, απαγορεύονται τα σπορ, απαγορεύεται το σερφ και όλα αυτά εδώ στην πόλη. Υπάρχουν παραλίες που δεν έχουν καρχαρίες, αλλά εκτός πόλης, πιο μακριά, έτσι ο κόσμος πηγαίνει εκεί άμα θέλει να κάνει μπάνιο με την άνεσή του. Είναι εδώ γεμάτο επίσης στην παραλιακή με κτίρια τα οποία είναι κοντομίνιουμ, είναι ξενοδοχεία, είναι μία από τις καλύτερες περιοχές της πόλης, αν όχι η καλύτερη περιοχή, εδώ η Boa Viagem. Αλλά όχι εδώ, όπου είπαμε προηγουμένως, ότι είναι 25 λεπτά περπάτημα από την άλλη. Εγώ ρώτησα πάντως έναν άνθρωπο, έναν ντόπιο, αν ο ίδιος κάνει μπάνιο κανονικά στη θάλασσα και μου λέει ναι. Και του λέω δεν φοβάσαι. Και λέει εγώ ξέρω που να πάω, εκεί δεν υπάρχουν καρχαρίες. Ναι. Σίγουρα, λέει ναι, υπάρχουν μέρη, οι ντόπιοι τα γνωρίζουν αυτά. Είδαμε και τις προάλλες που κάναμε μια βόλτα αρκετούς ανθρώπους να παίζουν με τα κύματα, παιδάκια. Και δεν ξέρω πόσο ασφαλές είναι, γιατί ο Κωνσταντίνος μου είπε ότι είχαμε δει ένα βίντεο, εγώ δεν το θυμάμαι. Είχαμε δει ένα βίντεο με καρχαρία να βγαίνει εκτός θάλασσας, εκεί στην ακροθαλασσιά, στην ακτή.
Και να τρώει κάποιον. Παρένθεση. Όχι. Όχι, δεν έπαιζε κάποιον. Σχεδόν όμως. Άλλη μια στάση εδώ, σταθμός γυμναστικής. Αυτό το βίντεο. Αφού είναι έτσι, τότε θα κάνω και μια έλξη. Άντε, κάνε. Πάντως το βίντεο στο οποίο αναφερόταν η Νίκη ήταν ένα βίντεο που ένας άνθρωπος ψάρευε στην παραλία και εμφανίστηκε ένας καρχαρίας και πήγε να του δαγκώσει το πόδι. Αλλά τελικά δεν τα κατάφερε, ο άνθρωπος τραβήχτηκε, ξαφνιάστηκε βέβαια προφανώς, τραβήχτηκε βέβαια και γλίτωσε. Εδώ η Νίκη γυμνάζεται με θέα θάλασσα. Πάντως, ενώ είναι μια πόλη με θάλασσα, δεν φημίζεται φυσικά για πολλούς λόγους για την παραλία, για μπάνιο κλπ. Είναι πιο πολύ για περατσάδα, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι, αλλά εμένα με ελκύει λίγο. Ναι, η Νίκη μην ακούσει για καρχαρίες, θα μπει μέσα να τους φάει. Θα βγούνε τρέχοντας οι καρχαρίες, θα πούνε τι είναι αυτή που μπήκε εδώ μέσα. Τέλος πάντων, ρίξαμε μία ματιά και στην Ολίνδα πριν από μερικές μέρες που είναι 7 χιλιόμετρα μακριά. Παρένθεση. 7 χιλιόμετρα είναι, ναι, όντως, μόνο. πολύ λίγο. Και αυτή η παραλία είναι επίσης 7 χιλιόμετρα. Ναι, μήκος, Αβιάζει. απίστευτο. Και βλέπαμε από την Ολίνδα το Ρεσίφι, ολόκληρη την πόλη, με τα ψηλά κτίρια. Είχαμε καταπληκτική θέα. Εδώ συνολικά θα μείνουμε μόνο για 5 μέρες. Γιατί θέλουμε να προλάβουμε το καρναβάλι στην Μπαΐα. Στο Σαλβαδόρ, ναι. Και δεν έχουμε κλείσει σπίτι. Ναι, τώρα θα το κανονίσουμε. Έχουμε ήδη στείλει μηνύματα σε κάποιους. Έχουν ανέβει πολύ οι τιμές στα σπίτια. Εκεί που κανονικά βρίσκεις, ας πούμε, με 20-30 ευρώ τη νύχτα. Τώρα το ελάχιστο που θα βρεις είναι 55 ευρώ, ας πούμε, 60 ευρώ τη νύχτα. Για τους Βραζιλιάνους εδώ το καρναβάλι είναι κάτι σαν να λέμε 15 Αύγουστο στην Ελλάδα όσον αφορά τις διακοπές, τις τιμές και όλα αυτά. Είναι από τα μεγαλύτερα δρόμενα που υπάρχουν στον χρόνο. Αυτό είναι και η πρωτοχρονιά βασικά. Αυτά τα δύο όλοι θα είναι εκεί. Η πόλη του Σαλβαδόρ θεωρείται ίσως η καλύτερη για το καρναβάλι. Το Ρίο βέβαια είναι πιο γνωστό, αλλά το Σαλβαδόρ είναι πιο αυθεντικό υποτίθεται. Το έχουν αποκαλέσει βαρύ καρναβάλι. Ναι. Και θέλουμε να το νιώσουμε στο πετσί μας. Ναι. Εγώ παρατηρώ επίσης ότι αυτά τα κτίρια κάνουν σκιά στην παραλία. Ναι, όντως. Δεν μου αρέσει αυτό. Ναι. Επίσης παρατηρούμε ότι έχει άλλο ένα δημόσιο αποχωρητήριο. Ναι, αυτό είναι το νούμερο 16. Προηγουμένως περάσαμε το νούμερο 15. Ωραία. Και κάπου εδώ νομίζω ότι μπορούμε να κλείσουμε αυτό το βίντεο. Ναι, εγώ θα ήθελα να αναφέρω κάτι πολύ σύντομα. Εδώ στη Ρεσίφε, όπως επίσης δίπλα στην πόλη της Ολίνδα, υπάρχει έντονο το στοιχείο της επιρροής των Ολλανδών και των Πορτογάλων που έχουν περάσει από εδώ. Έτσι, καμιά φορά, ίσως να είναι και αυτός ο λόγος, δεν είμαι σίγουρος, αλλά καμιά φορά αυτή η πρόσμιξη από στοιχεία από διάφορους λαούς επιδρά και στην προφορά των ανθρώπων. Και ενδεχομένως γι' αυτό οι άνθρωποι εδώ να έχουν την πιο τραγουδιστή προφορά στη Βραζιλία. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα η προφορά, τους ακούς και κατευθείαν καταλαβαίνεις ότι είναι από Ρεσίφε. Τις προάλλες γνωρίσαμε μια κυρία που μιλούσε στους τραγουδιστές, της λέω απίστευτα. Έτσι, άνθρωποι εδώ. Ναι, είναι πραγματικά Πέρναμπουκάνο. Είναι λίγο τραγουδιστά όλα και είναι πολύ όμορφο αυτό. Είναι γνωστό στη Βραζιλία δηλαδή ότι έχουν από τις πιο όμορφες ακουστικά τέλος πάντων προφορές. Βέβαια υποκειμενικό είναι αυτό. Αλλά... Το G το λένε D, ας πούμε θα πούνε bom dia, δεν θα πούνε bom dia. Ναι, και αντί για praia de boa viagem λένε praia de boa viagem, αντί για differente λένε differenti κλπ. Όπως και να έχει, αυτό ήθελα να πω. Παλιά ήταν μια πολύ σημαντική πόλη εδώ η Ρεσίφε, όπως επίσης και η Ολίνδα, αλλά πλέον έχουν χάσει λίγο την επιρροή τους, ας πούμε, και πλέον έχει γίνει το επίκεντρο, αν θέλετε, της Βραζιλίας, το Σαν Πάολο, η Μπραζίλια, η Σαντα Κατερίνα, άλλα μέρη και έχουν χάσει λίγο την παλιά δόξα. Α, και κάτι τελευταίο πριν ξεχαστώ. Μας είπαν εδώ οι άνθρωποι ότι η παραλία εξαφανίζεται σιγά σιγά. Ότι σιγά σιγά βγαίνει προς τα έξω το νερό και γι' αυτό εκτιμούν ότι μέσα στους επόμενους, ας πούμε, 2 αιώνες εδώ όλη η παραλιακή θα έχει καταστραφεί και δεν θα υπάρχει. Γιατί? Να βάλουν άμμο. Αυτό θα πρέπει λοιπόν να μπουν σε μια διαδικασία να επενδύσουν ώστε να ενσωματώσουν, δεν ξέρω, να φέρουν περισσότερη άμμο εδώ, να βάλουν κάποιο είδους φράγμα για να μην συνεχίσει αυτό το φαινόμενο, αν ισχύει βέβαια, γιατί δεν το έχουμε επαληθεύσει ακόμη. Με το που φτάσαμε στην πόλη μας, το εξηγούσε ο άνθρωπος που μας έφερε εδώ με το ταξί και μας λέει: δυστυχώς δεν θα δείτε αυτό που είδατε στην Φορταλέζα, στην παραλία, γιατί εδώ δεν επενδύουν, δεν έρχονται επενδυτές, γιατί φοβούνται. Σου λέει: γιατί να επενδύσω εγώ μερικά εκατομμύρια όταν μέσα σε 50-100 χρόνια μπορεί το μαγαζί μου να έχει βουλιάξει για να είναι κάτω από τη θάλασσα. Γιατί αν δεν επενδύσει, τότε θα βουλιάξει γι' αυτό. Τέλος πάντων, μπορεί να πάει στη Φορταλέζα και σου λέει: είμαι βολεμένος. Όπως και να έχει, εδώ γύρω από την πόλη υπάρχουν πάρα πολύ όμορφες και ασφαλείς παραλίες για μπάνιο. Έχουμε επισκεφτεί για παράδειγμα το Πόρτο της Γκαλίνιας στο παρελθόν, υπέροχα νερά. Εκεί ήταν και το Μουκουρίπε που μου άρεσε ή όχι? Μουρου Άουτου. Αυτό είναι στο Αλαγκόας, σε άλλη πολιτεία. Αλλά ναι, μπορεί εδώ να έχει καρχαρίες, αλλά λίγο παραπέρα δεν έχει καρχαρίες. Οι άνθρωποι απολαμβάνουν
την υπέροχη θερμοκρασία που έχει καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, τις καρύδες. Ξανά ειδοποίηση, υπόψη, ανά περίπου 100 μέτρα υπάρχουν ειδοποιήσεις. Μην μπείτε στη θάλασσα. Λέει αποφύγετε. Αποφύγετε, ναι. Και κόκκινο προφανώς λέει είναι επικίνδυνο και δεν μπορεί είναι να... ότι θα σε βάλουν και στη φυλακή άμα μπεις. Απλά για το δικό σου καλό. Δικό σου Είναι η ρίσκο, συμβουλή να μην μπεις. Αλλά εντάξει, άμα σου αρέσει κιόλας να κάνεις παρέα με τους παραχαρίες, μπορείς να το δοκιμάσεις. Ελικόπτερο περνάει πάνω και εμείς σας αποχαιρετούμε από εδώ που είμαστε τώρα, από το Ρεσίφι. Praia di Boa Viagem. Γιατί έχουμε δουλειές και πρέπει να γυρίσουμε λίγο πιο γρήγορα στο σπίτι. Ναι. Τα λέμε λοιπόν, να περνάτε όλοι υπέροχα. Γεια σας.